Η Ρωσία, κυρίες και κύριοι, δηλώνει έκπληξη για τον εντυπωσιασμό, όπως λέει, συντονισμό τόσων χωρών και κυβερνήσεων, Θανάση Αυγερινέ. Καλό μεσημέρι, Λίνα. Η Μόσχα φαίνεται ότι δεν πτωείται από τις κυρώσεις και τις πιέσεις που ανακοινώνονται εις βάρος της Λευκορωσίας. Άλλωστε και ο ίδιος ο Γάλλος πρόεδρος, ο Εμμανουέλ Μακρόν, δήλωσε μόλις προχθές ότι δεν δουλεύουν οι κυρώσεις κατά της Ρωσίας. Πετυχαίνουν μάλλον ακριβώς το αντίθετο. Το Κρεμλίνο επιβεβαίωσε ότι αύριο τελικά ο Βλαντίμιρ Πούτιν θα υποδεχθεί στο Σότσι της Μαύρης Θάλασσας τον πρόεδρο της Λευκορωσίας. Δεν αναφέρεται το παραμικρό για το περιστατικό της πτήσης της Ryanair και της σύλληψης του Πρωτασέβιτς. Αντιθέτως, το Κρεμλίνο ανακοινώνει ότι η συζήτηση θα είναι κυρίως για οικονομικά ζητήματα και την περιβόητη ενοποίηση των δύο κρατών που με αργούς αλλά μεθοδικούς ρυθμούς φαίνεται πως προωθείται. Η Μόσχα τάχθηκε ήδη από χθες με ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών υπέρ της διεθνούς διερεύνησης του περιστατικού πριν βγουν συμπεράσματα. Κάτι αντίστοιχο λέει και η Λιθουανία με δική της ανακοίνωση και προσφυγή στον παγκόσμιο οργανισμό ICAO. Η κυρία Ζαχάροβα εξέφρασε επίσης την έκπληξή της για τον εντυπωσιακό συντονισμό που έχει επιτευχθεί τόσων χωρών και κυβερνήσεων για έναν πολύ αμφιλεγόμενο δημοσιογράφο, όπως τουλάχιστον αυτός που παρουσιάζεται από τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης, τα οποία κυκλοφορούν πολλές φωτογραφίες του από τη δραστηριότητά του στην Ανατολική Ουκρανία. Φέρεται να φορά στρατιωτικές στολές, να κρατά όπλα και να είναι τέλος πάντων ταυτισμένος με τους παραστρατιωτικούς νεοναζιστικής μορφής που πολεμούν εκεί στην Ανατολική Ουκρανία. Η κυρία Ζαχάροβα είπε ότι τώρα εμφανίστηκαν στη Δύση οι εικασίες για το χέρι της Μόσχας που υποτίθεται ότι κρύβεται πίσω και από αυτό το περιστατικό. Η έκκλησή της προς τις δυτικές κυβερνήσεις ήταν να βρουν καλύτερους συμβούλους.